Απολαύσαμε τους δυο χυμαρώδεις προφορικούς λόγους του Κώστα και του Δημήτρη. Θα ανεχτείτε τώρα και το γραπτό δικό μου κείμενο. Θέλω να συγχαρώ την εκλεκτή πρόεδρο της Κιωτές Μακάβρων Λυσίου Νέλη Ιωαννίδου και τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου του Συνδέσμου μας για την αγάπη προς το πρόσωπό μου. Τον ευγενικό πρόεδρο του Πολιτιστικού και Αθλητικού Οργανισμού του Δήμου μας, Τάσο Δημητρίου, και ξεχωριστά το δραστήριο Αρκάδα Δημοτικό Σύμβουλο του Δήμαρχου, συγγραφέα και φίλο Κώστα Παπασπίλιο για την οργάνωση της τόσο όμορφης απόψινής βραδιάς. Επίσης, θέλω να ευχαριστήσω τον πάντα παρόντα δήμαρχό μας, Κώστα Ιωαννίδη, τους αντιδημάρχους, δημοτικούς συμβούλους, τον Αρκάδα ποιητή Δημήτρη Ατόπουλο, τον πρόεδρο της Πανελλαδικής Ένωσης Αρκάδων και φίλο Γιώργο Ζαραφέτα, την πρόεδρο των Ασεατών της Αθήνας Μαρία Φράγκου Οικονομοπούλου, την πρόεδρο των Αρκάδων Αγίας Παρασκευής Σούλη Σταθοπούλου, όλους που αναφέρθηκαν στο όνομά μου με καλοπιωτικά λόγια, τους συντελεστές της εκδήλωσης, την υπεύθυνη της καλλιτεχνικής διεύθυνσης κυρία Σιμακοπούλου, τους ερμηνευτές των τραγουδιών του Γκάτσου και ιδιαίτερα το ειδόνι του Μοριά, την Άντια Καραγιάννη και το γιο της Νίκου και το συγκρότημά της, και όλους εσάς και έναν ξεχωριστά για την παρουσία σας στην απόψινή εκδήλωση. Αυτό ήταν και η αφορμή να πραγματοποιήσω κι εγώ ένα παλιό μου όνειρο και να γράψω κάτι για τον Νίκο, το γείτονα, τον πατριώτη, το συγγενή και το φίλο. Έτσι προέκυψε το βιβλίο «Ένας αιώνας Γκάτσος». Το βιβλίο δεν φιλοδεξεί να παρουσιάσει, να κρίνει και να αναλύσει το σπουδαίο έργο του Γκάτσου. Στόχος του είναι να εξάρει μόνο κάποιες ίσως άγνωστες πτυχές από τη ζωή του στην Ασέα, αλλά και αργότερα όταν έφυγε μακριά της. Τα στοιχεία αυτά προέρχονται από προσωπικές αναμνήσεις, από αφηγήσεις του πατέρα μου που ήταν δασκαλός του, από τους συμμαθητές του, τους γείτονες, τους συγγενείς και τους φίλους Ασεάτες, και από όσα γράφηκαν γι' αυτόν, από πολλούς, σε διάφορα βιβλία, τα οποία αναφέρονται στο πόνημά μου. Ο Νίκος γεννήθηκε στην Ασέα στις 8 Δεκεμβρίου 1911. Στο δημοτικό σχολείο διηγόταν ο πατέρας μου, που τον είχε μαθητή, πως ήταν ένα θλιμμένο, μοναχικό και ολιγόλογο παιδί. Ο τραγικός θάνατος του πατέρα του, όταν ήταν 5 χρονών, τον είχε επηρεάσει πολύ. Ακόμη και τα χέρια του έτρεμαν. Στην Ασέα μας, του άρεσε όπως σε όλους να παρακολουθεί κάθε εκδήλωση, τις ασχολίες των κατοίκων του, την κοινωνική ζωή τους, γάμους, κηδείες, διασκεδάσεις, πανηγύρια, γλέντια, και να απολαμβάνει από τη φύση γύρω του τη μοναδική σε ομορφιές και εκπλήξεις και να γεμίζει το δισάκι του με ανεκτήμητο υλικό που αποτέλεσε αργότερα τη βάση που στηρίχθηκε με επιτυχία το πλούσιο σε ποσότητα και ποιότητα πνευματικό του έργο. Και για μένα σήμερα είναι μεγάλη τιμή να υποστηρίζω ότι υπήρξα φίλος του. Μιλούσε πάντα για αυτά που σε ενδιέφεραν. Μια μέρα του ανακοίνωσα το διορισμό μου. Νίκο, θα πάω στον Όλυμπο. Για λίγο έμεινε σκεπτικός. Το ερώτημά του ήταν, πόσα θα παίρνεις? Όταν άκουσε την απάντησή μου, με το ύφος εκείνο το προσωπικό που ήταν αδύνατο να αμφισβητήσεις ότι σου έλεγε, με εκείνη την πιστικότητα μου είπε, δεν θα πας. Θα έρθεις στην Αθήνα
και εγώ θα αναλάβω να σου βρω εργασία. Δεν τον άκουσα. Εδώ θα πρέπει να τονίσω ότι ο Νίκος υπήρξε ένα μεγάλο πνευματικό κεφάλαιο για τον τόπο μας. Με το πλούσιο, ποιητικό, μεταφραστικό και στιχουργικό έργο του. Παράλληλα μεταφράζει και πολλά θεατρικά έργα Ισπανών, Γάλλων, Αγγλόφωνων συγγραφέων που ανεβάστηκαν με μεγάλη επιτυχία από το Εθνικό Θέατρο, το Θέατρο Τέχνης και το Λαϊκό. Η μετάφρασή του ήταν ένα ορόσημο για την ελληνική τέχνη γενικότερα. Από το 1963 ο Γκάτσος γίνεται δημιουργός μιας νεοσύστατης παράδοσης εκείνης της τέχνης των στίχων για τραγούδια. Και ευτύχησαν οι στίχοι του να μελοποιηθούν από ένα Χατζηδάκη, Θεοδωράκη, Ξαρχάκο και πολλούς άλλους και να ταξιδέψουν σε όλη την Ελλάδα και όχι μόνο. Είναι ψέμα ότι οι ποιητές πεθαίνουν. Απόδειξε ο Νίκος Γκάτσος βρίσκεται απόψε κοντά μας. Τον σκεφτόμαστε, τον αγαπούμε και τον τιμούμε με τα τραγούδια του, που αποτέλεσαν και αποτελούν τον επιούσιον άρτον όλης της Ελλάδας. Γιατί ο Γκάτσος ανήκει σε όλους τους Έλληνες. Ανήκει στην Ελλάδα.